I can do it like a brother, do it like a dude. Grab my crotch, wear my hat low like. Επειδή έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο, σκέφτηκα να κάνω ένα μικρό βιντεάκι. Δεν θα χρειαστεί πάρα πολύ χρόνο για να το φτιάξω. Και διάλεξα να κάνω ένα βίντεο να σας λέω 25 άσχετα διαφορετικά πράγματα για μένα. Κανονικά είναι 50 πράγματα, αλλά δεν μπορούσα να βρω 50 με την καμία. Οπότε έβαλα 25, κάτι είναι και αυτό. Και θέλω να σας ενημερώσω πως μέσα αυτήν την εβδομάδα θα σας κάνω κι άλλο ένα βιντεάκι που θα είναι σε συνεργασία με μια άλλη κοπέλα. Αυτό ευελπιστώ να γίνει. Οπότε σκέφτηκα να σας έχω κάτι να βλέπετε μέχρι να γίνει το άλλο βιντεάκι. Λοιπόν, οπότε θα σας πω 25 πράγματα για μένα. Τα έχω γράψει εδώ πέρα γιατί δεν τα θυμάμαι όλα απ' έξω. Οπότε θα κοιτάω λίγο κάτω, δεν πειράζει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα είναι ότι είμαι Ολυμπιακός. Ναι, είμαι Ολυμπιακός. Έλλη, που έχω το όνομά μου στο YouTube, είναι το δεύτερο όνομά. Κανονικά με λέει Χριστίνα. Και Έλλη το έχω σαν ψευδόνυμο, ας πούμε. Βλέπω πάρα πολλούς Έλληνες και Ελληνίδες YouTubers και ξένους, αλλά πιο πολύ μου αρέσουν οι Έλληνες. Και ιδιαίτερα τα beauty κανάλια από Ελληνίδες κοπέλες. Τα μαλλιά μου είναι φυσικά σγουρά. Βέβαια τώρα δεν φαίνεται και πάρα πολύ καλά γιατί κάπως τα έχω χτενίσει λίγο και έπεσαν κάπως. Αλλά ναι, τα ισιώνω όποτε είναι, που με βλέπετε με λίγο πιο ίσιο. Λοιπόν, το κινητό μου είναι το Samsung Galaxy Core Media Card. Το πήρα πέρυσι το Μάρτιο. Έχω Facebook από το 2010 γιατί ήθελα να παίζω διάφορα παιχνίδια. Και μετά από το 2013 σου άρχισα να κάνω φίλους και τέτοια. Στην αρχή έπαιζα μόνο παιχνίδια για τόσα χρόνια. Farmville συγκεκριμένα. Παλιά μ' άρεσαν και τα αγορίστικα παιχνίδια και ένα-δύο, ας πούμε, όπως το LOL, μ' αρέσουν ακόμα και σήμερα. Από μέσα στο καλοκαίρι και συγκεκριμένα αρχές Ιουλίου μέχρι τον Αύγουστο έχασα 7 κιλά. Έχω πάρει 2 ακριβές σχολικές τσάντες για το σχολείο. Σχολικές τσάντες για το σχολείο. Σοβαρά. Έχω πάρει 2 ακριβές σχολικές τσάντες, τις οποίες χρησιμοποίησα πάρα πολύ λίγο γιατί δεν με βόλεψαν. Και τώρα προσπαθώ να βγάλω τα λεφτά τους παίρνοντας φθηνές σχολικές τσάντες. Έχω αστιγματισμό και όταν πηγαίνω σχολείο για να βλέπω στον πίνακα, βάζω γυαλιά. Όταν βγαίνω έξω, αν πάρω αναψυκτικό θα είναι Coca-Cola. Δεν μου αρέσει τόσο πολύ η πίτσα, θα προτιμούσα, ας πούμε, ένα σουκλάκι. Το Χριστίνα δεν το είχαν οι γιαγιάδες μου, ούτε λέγανε τους παππούδες μου κάποιον από τους δύο Χρήστο. Είναι άσχετο όνομα, έτσι είναι άκυρο, που σχέτηκαν οι γονείς μου. Το καλοκαίρι είμαι όλη μέρα στον υπολογιστή, μπορεί να κάθομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ξέρω δεν είναι καλό, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να το σταματήσω. Αυτές τις μέρες, δηλαδή Αύγουστο, Ιούλιο, Ιούνιο, το καλοκαίρι και τα Σαββατοκύριακα, κοιμάμαι σίγουρα μετά τις 3. Σπάνια να κοιμηθώ πιο νωρίς, αν είμαι πολύ κουρασμένη. Τρέβομαι να μιλάω και να γνωρίζω καινούριους ανθρώπους. Δηλαδή, μετά θα είμαι μια χαρά, αλλά στην αρχή που τους γνωρίζω και όταν πάω να τους μιλήσω για πρώτη φορά, δεν ξέρω, τρέβομαι πάρα πολύ, κοκκινίζω, είμαι καθώς δεν μιλάω καθόλου, περιμένω να μιλήσω με αυτήν. Όταν τους γνωρίζω τέλος πάντων, είμαι χαρούμενη της παρέας. Δηλαδή, εγώ λέω τα αστεία, εγώ λέω την πλάκια μου όρθη. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το τυρκουάζ και το πορτοκαλί. Μ' αρέσουν οι μπούκλες περισσότερα από τα ίσια μαλλιά. Δηλαδή, αν και μερικοί λένε ότι συνήθως μας αρέσουν τα ίσια όταν έχουμε μπούκλες και οι μπούκλες όταν έχουμε ίσια, εμένα λίγο το αντίθετο. Μ' αρέσουν αυτό που έχω. Αλήθεια είναι ότι παλιότερα θα ήθελα να είχα ίσιο μαλλί, αλλά δεν ξέρω, τώρα έχω αλλάξει κάπως. Δεν θέλω πολύ καλό, έχω αυτοπεποίθηση, μ' αρέσει τα μαλλιά μου. Φοράω σιδεράκια μόνο κάτω αυτή τη στιγμή. Φόραγα όμως και πάνω για 2 χρόνια. Μ' αρέσει στο σχολείο φυσική, τα μαθηματικά και τα αρχαία. Είμαι λίγο ό,τι να είναι. Ζωγραφίζω αρκετά καλά, ιδιαίτερα παλιά. Τώρα το έχω παρατήσει λίγο, αλλά εντάξει, έχω φτιάξει και τις πίνακες. Μπορεί να σας δείξω. Είναι αφηρημένες τέχνες. Μπορεί να σας δείξω σε κάποιο βίντεο, room tour, κάτι τέτοιο. Λατρεύω το YouTube, μου αρέσει να ανεβάζω βιντεάκια, να βλέπω βιντεάκια, να σχολιάζω, να κάνω like σε βιντεάκια, τα πάντα. Να είμαι όλη μέρα στο YouTube μπορώ. Μ' αρέσουν τα ξένα τραγούδια, λίγο πιο πολύ από τα ελληνικά και 1-2 ελληνικά, ας πούμε,
μ' αρέσουν αυτή η περίοδο. Και σε κάθε περίοδο. Σε διάφορες περιόδους μ' αρέσουν διαφορετικά ελληνικά, αλλά πάντα είναι 1-2, δεν είναι παραπάνω. Είχα πάρα πολλά ζωάκια. Είχα κουνέλια, είχα χήνες. Σας το έχω πει στο Q&A. Αν πάτε να το δείτε, θα δείτε. Είναι πάρα πολλά αυτά που είχα. Βασικά είχα όλα τα ζωάκια που υπάρχουν σε κατοικίδια και κάποια που δεν υπάρχουν σε κατοικίδια. Ας πούμε, τώρα να πάρεις κατσόχυρο για κατοικίδια, είναι που κάπου. Τέλος πάντων, είχα αρκετά. Αλλά τώρα έχω μόνο 3 σκυλάκια. Μόνο. Σε σχέση με αυτά που είχα είναι λίγα. Έχω 3 σκυλιά και είχα και κάποια κουνέλια, τα οποία βέβαια τα αφήσαμε στο βουνό. Γιατί θεώρησα ότι είναι καλύτερα από το να τα έχω αγγλικοποιημένα. Θα ήταν καλύτερα να τα αφήσω από το να τα έχω αγγλικοποιημένα μέσα σε ένα κλουβί. Γιατί είχαν γεννήσει κιόλας. Ήταν πάρα πολλά, ήταν 15 κουνέλια και λέω τώρα να τα αφήσω μέσα σε ένα κλουβί. Καλύτερα να τα αφήσω στο βουνό, να είναι κι όλα μαζί. Οπότε αυτά ήταν τα 25 random facts about me. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και subscribe στο κανάλι μου για να ενημερώνεστε για καινούργια βιντεάκια. Επίσης θέλω σχόλιο για ιδέες για επόμενα βιντεάκια, γιατί έχω ξεμείνει λίγο. Βασικά έχω κάποιες ιδέες εδώ μέσα, αλλά δεν σας πω. Αλλά τελευταία θέλω βασικά αυτές τις μέρες πριν αρχίσω στο σχολείο να κάνω κάποια εύκολα βιντεάκια. Πριν αρχίσω καλά το σχολείο, δηλαδή μέχρι 20 Σεπτεμβρίου κλπ. Να κάνω εύκολα βιντεάκια όπως ήταν αυτό σήμερα, ώστε να έχετε να βλέπετε και να βρίσκω και ιδέες για λίγο πιο δύσκολα, ας πούμε για ρουτίνες, για DIY, για ρουτίνες, για ρουτίνα των μαλλιών, δηλαδή τι κάνω στα μαλλιά μου, προσώπους, όντως κλπ. Ίσως σας κάνω και ένα get ready with me, back to school, κάτι τέτοιο, first day of school. Δεν είμαι σίγουρη, επειδή το έχουμε κάνει πολλά άτομα. Να το κάνω, ίσως κάνω κάτι άλλο, ας πούμε, σε σχέση με το σχολείο, αλλά όχι πρώτη μέρα το σχολείο. Θα δω. Πείτε μου εσείς όμως κάτω τι θέλετε, κάντε like, subscribe και γράψτε στο κανάλι. Κάντε like, σχόλιο και γράψτε στο κανάλι μου. Ό,τι πληροφορία θέλετε την έχω κάτω από το βιντεάκι. Αυτά, φιλάκια πολλά, να περνάτε καλά.